cheese. Άμα να το αφήσω, θα το βάλω στο πάτωμα. Πολύ γκλαμουριστικό το μασάρι. Yeah. Ό,τι να είναι, ωραία. Απλώς, εδώ και ένα μήνα, έχω κάθε μέρα διαφορετικές ιδέες για βίντεο και το σκέφτομαι και λέω πώς θα το κάνω, πώς θα το κάνω αυτό. Και έξω σε εξωτερικό χώρο πάντοτε καταλήγω να έχω ή 1% ή να έχω λιγότερο από 500 MB. Αυτή τη στιγμή έχω 500 MB ακριβώς, οπότε ελπίζω να μου φτάσουν. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Γεια σας. Ναι, το παντελόνι μου σκίστηκε. Έλα ρε φίλε, και κάνει 40 ευρώ. Λίγο 40. Λοιπόν, έχω δοκιμάσει να κάνω πολλά άλλο ένα βίντεο. Αλλά πάντα να βιώνεις κάτι. Λοιπόν, ναι. Πες να φορά κάτι. Όχι, τα άλλα. Ασχολούμαι με ό,τι πιο άκυρο. Λοιπόν, τις προάλλες, όταν έχω δοκιμάσει να κάνω καλό εδώ βίντεο, αλλά πάντοτε είναι τέλειο για να βαρετά, κατά. Οπότε τώρα θα κάνω ένα βίντεο πολύ που δεν γίνεται να αποτύχει. Ωραία. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε να κάνουμε TikTok dance. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ψάχνω να βρω χρόνο. Εδώ μήνα. Ευχαριστώ που μου το φιλάτε. Μπορούμε να κάνουμε αυτό. Επίσης μου τελείωσε ο χώρος, οπότε μάλλον θα βάλω clips από άλλα TikToks που έχω κάνει πέρα. Λοιπόν, νομίζω έκανε keep up too far, not too far, and I please you. Αυτό μου πει το wait, and I want you like I love you, and wait, and I want you like I love you, smile. Αυτό μετά είσαι χώρος. Αν και θα μπορούσα να το κάνω καλύτερα. Wait, and I want you like I love you, and wait. Για ένα βίντεο. Να ήρθε ο παππούς μου, πάμε να συνεχίσουμε. Keep up too far, not too far, and I wish you where to go. Go, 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 go. Μπρο, σαν τέτοιο. Σαν κάτι ιρλανδικούς χορούς που τον το παππούς μου πίσω. Keep up too far, keep up too far, not too far. Wish you and I want you and I go, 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 go. Κάτι έκανε μετά επίσης. We'll be there, a wink and a smile and a great old time. You will be there, wherever we are, there's some fun to be found. We'll be there. Λοιπόν, έξω και ξεπάγιασα και άρχισα να τρέχουν μίξ από το ορθούνιο μου και δεν μπορούσα να βρω κανένα χορό για κάποιο λόγο στο φοριού μου. Έγραψα και dance και αυτή που μου έκανε δεν ήταν τόσο ωραία. Οπότε δεν ήταν δύσκολη, ήταν πανεύκολη και καθόλου ωραία. Οπότε λοιπόν είδα ένα άλλο τέλειο τρέν και έφτιαξα λοιπόν μια Halloween πίτσα. Εδώ πέρα έχει μια γάτα, ένα σκατό, ένα φαντασματάκι και μια κολοκύθια, η οποία μου βγήκε λίγο σκατά. Είχα κάνει και μια νεκροκεφαλή. Ναι, δεν ήταν χαλασμένη και κάποιο λόγο τώρα καθώς για το βίντεο χάλασε. Πάμε να δοκιμάσουμε την ψήσου. Και νομίζω να βάλω πάνω και κάτι άλλο. Να έφτιαξα άλλη μία με τα τυριά που περισσέψανε. Και αυτή ψήνεται, όμως ξέχασα να βάλω χρονόμετρο, οπότε τώρα το έχω βάλει να χτυπήσει τις 15 ή λίγο καμένη, θα είναι λίγο άψητη, who cares. Έχω βάλει στους 200 για 20 λεπτά. Σύμφωνα με το ξυπνητήρι, η πίτσα μου είναι έτοιμη ή καμένη, για να δούμε. Πω θόλωσε όλη η κάμερα. Νομίζω, μου φαίνεται λίγο καμένη. Αλλά who cares, πάμε να το δοκιμάσουμε. Ή και όχι καλά ψημένη. Θα δούμε. Μοιάζει υπερβολικά πάρα πολύ με την εικόνα. Δεν είχα δει στο εικόνα. Βίντεο ήταν, αλλά καταλάβατε. Και ναι, οπότε χαίρομαι πάρα πολύ. Ελπίζω πως θα είναι νόστιμη. Πάμε να βρούμε τώρα και τη δεύτερη, η οποία έχει παραπάνω τυρί, οπότε πιστεύω θα είναι πιο ωραία. Αλλά αυτή, επειδή ήθελα να είμαι σίγουρος ότι θα μου πετύχουν τα σχέδια, έβαλα λίγο. Και στην εικόνα βέβαια πολύ λίγο τυρί είχε, αλλά έχει άλλη ζύμα εκεί. Οπότε δεν φαίνονταν έτσι. Πιστεύω, η κάμερα είναι ακόμα θολή από το τέτοιο. Λοιπόν, πάμε να τη δοκιμάσουμε. Αγάκα! Εντάξει, έχω φάει πολύ καλύτερες. Αλλά είναι ωραία. Είναι νόστιμη, σου φαίνεται και μια λιγούρα για κάποιο λόγο. Και φτιάχνετε και κάνουμε τριέλικα. Εγώ έβαλα κατεψυγμένη ζύμη.
σάλτσα ντομάτας και τυρί, φτιάχνεται γρήγορα, οπότε είναι ωραίο. Πάλι ξέχασα να βάλω χρονόμετρο, αλλά νομίζω πριν από 10 λεπτά θα την έβαλα. Είχε χαλάσει τηλεόραση και πήρε μπρος τώρα μετά από 2 μέρες. Την είχαμε ρίξει πριν από 2 μέρες και τώρα πήρε μπρος. Ή αυτό ή έχει φάντασμα μέσα.